ξεκίνησα. Ωραία. Γι' αυτό τραβάω συνέχεια από Άλλη μία. τα κοπά. Γι' αυτό δεν σε ρώταγα πριν. Ήσουν πιο πάνω από τον του έλεγες κάνε down, κάνε down. Τώρα φεύγεις μακριά. Έλα, ντε, έλα κοντά. Έλα βρε κοντά, βρε. Μαλακία που δεν το έχω κάνει. Φτάνει, φτάνει τον γκάζ. Κλείστο, κλείστο. Κλείστο. Παγάσα. Προσπάθησα. Να, έλα, στο περάσω εγώ. Έτσι. Χαμηλά. Άμπρα. Να σου πω. Σταματά. Ναι. Πέτα άλλη μία. Άλλη μια. Ναι, να τραβήξω λίγο να το έχω. Ωραίος. Ωραίος. Τόνι με τι άμπερα πάνω. Όχι, παραπάνω. Καλό. Άμα κάνεις άλλη μία να το έχω έτσι για να μπουστάρουμε. Βάλε λίγο γκάζι, παίρνα το από πάνω μου. Ωραίο. Τέλειο. Greek baby! Greek baby! Greek wings baby! Ρε κανένα ρόλ, καμιά λούπα κάνει ή θα το ζωρίσουμε με το εργαλείο. Όχι, δεν είναι για λούπα. Άρα πεις τώρα. Άρα. Άρα το πιστό. Βούτα. Ψάει μία. Βούτα.